Μπήκε Ιούνιος, στην μπήκε στα μέσα φτάσαμε για να κάνουμε κι άλλο βίντεο. Δεν πειράζει. Ο Ιούνιος είναι όμως ο μήνας του Pride. Είναι ο μήνας που γιορτάζεται η υπερηφάνεια για πάρα πολλούς ανθρώπους. Εγώ νομίζω ότι στα 25 μου πια χρόνια θα γιόρταζα αυτό τον μήνα με το χρώμα ροζ. Θα πει κανείς τι πιο σύνηθες. Είναι κορίτσι, είναι straight, ροζ. Κι όμως όχι. Το ροζ ήταν ένα χρώμα που μισούσα για πάρα πολύ καιρό. Ήταν ένα χρώμα το οποίο μου είχαν μάθει ότι πηγαίνει μαζί με ό,τι κοριτσίστικο υπάρχει, άρα για την κοινωνία μας και ό,τι πατριαρχικό. Ελπίζω πια οι γονείς να μεγαλώνουν τα παιδιά τους με χρώματα, αν και σαν εκπαιδευτικό σε ενέργεια, τα μεγαλώνουν με χρώματα. Όταν συνειδητοποίησα όμως εγώ ότι το ροζ είναι απλά ένα χρώμα, το αγάπησα, γιατί αγάπησα τον τρόπο με τον οποίο μπορώ να είμαι γυναίκα. Όχι επειδή είναι ροζ, όχι επειδή είναι μπλε, όχι επειδή είναι πράσινο. Έδιωξα το χρώμα από αυτό και αγάπησα ένα χρώμα που δεν είχα για χρόνια. Οπότε με το ροζ πάμε να ξεκινήσουμε αυτό το βίντεο. Θα μου πεις τώρα, μα πού θα καταλήξει αυτό το βίντεο? Πάμε να δούμε τι πρέπει να γίνει πριν κάνεις παιδί. Αν θεωρείς ότι αντέχεις τον εαυτό σου, ότι έχεις αντιμετωπίσει ό,τι σε ζορίζει και ότι έχεις επισκεφτεί και τον ψυχολόγο σου, τότε νομίζω πως είναι η ώρα να ξεκινήσεις να το σκέφτεσαι. Αν είσαι ok με τα παραπάνω, τώρα πρέπει να αναρωτηθείς. Είμαι ένας άνθρωπος ικανός να υποστηρίξω έναν άλλον άνθρωπο? Έναν άνθρωπο ο οποίος θα έχει το δικό του χαρακτήρα, τα δικά του χαρακτηριστικά, πιθανότατα θα έχει καμία σχέση με μένα. Δεν μπορώ να περιμένω να έχει ομοιότητες με εμένα. Θα του αρέσουν άλλα πράγματα, θα έχει άλλες προτιμήσεις και ενδεχομένως μπορεί να έχει και κάποιες ιδιαιτερότητες. Όλο αυτό προϋποθέτει ότι είσαι διατεθειμένος να αλλάξεις ριζικά την ζωή σου. Να κάνεις λίγο πέρα τον εαυτό σου, όχι να τον ξεχάσεις, να κάνεις λίγο πέρα τον εαυτό σου και να βάλεις κάποιον άλλον σε προτεραιότητα. Εάν ισχύουν όλα αυτά τα παραπάνω, τότε νομίζω ότι το μοναδικό κομμάτι που μπαίνει εμπόδιο σε σένα και αυτή τη σκέψη είναι αν έχεις εξασφαλίσει το οικονομικό κομμάτι, το οποίο συζητήσαμε στο προηγούμενο βίντεο. Διότι είναι πάρα πολύ ωραία και ρομαντική η σκέψη της απόκτησης ενός παιδιού, αλλά η χώρα μας είναι ειλικρινά η πλέον ακατάλληλη χώρα και αποθαρρύνει πλήρως την υιοθεσία ή την τεκνοθεσία. Όταν λοιπόν εξασφαλίσεις όσα προαναφέρθηκαν, μπορείς να ξεκινήσεις τη διαδικασία. Κάπου εδώ όμως, εγώ θα παίξω το χαρτί της σεξουαλικότητας. Και το ερώτημά μου με αυτό είναι, με ποιον τρόπο επηρεάζει κάτι τόσο προσωπικό, κάτι τόσο ιδιωτικό όπως η σεξουαλικότητα, την ζωή του γονέα? Διότι ειλικρινά δεν το έχω καταλάβει και μάλλον δεν θα μπορέσω να το καταλάβω και δεν είναι κάτι το οποίο είναι κατανοητό. Πώς μπορεί, για παράδειγμα, η ομοφυλοφιλία να επηρεάσει την ζωή σου? Η ομοφυλοφιλία ενός άλλου ατόμου, έτσι, όχι δική σου. Ποια είναι αυτή η πλευρά του γονιού που σε κάνει να μισήσεις το παιδί σου, να μην το αγαπάς τόσο, καθαρά και μόνο επειδή έχει άλλη σεξουαλικότητα? Τι θέλω να πω? Αν δεν μπορείς να αγαπήσεις το παιδί σου για αυτό που είναι και αν σε δυσκολεύει η ιδέα αυτή, τότε μην κάνεις παιδί. Άρα, παιδί μου, κανείς δεν σε αναγκάζει να γίνεις γονέας. Δεν είναι κάτι υποχρεωτικό. Και πραγματικά δεν είμαστε όλοι φτιαγμένοι για να γίνουμε γονείς. Όπως δεν είμαστε φτιαγμένοι όλοι για όλα. Δηλαδή, δεν μπορεί κάποιος να γίνει γιατρός γιατί με την όψη του αίματος λιποθυμάει. Ναι, δεν θα γίνει γιατρός. Έτσι και για κάποιους λόγους διαφορετικούς την κάθε φορά, κάποιοι άνθρωποι δεν μπορούν να γίνουν γονείς. Αυτό θα έπρεπε να είναι απόλυτα κατανοητό και σεβαστό από όλους. Και αν κάποιος δυσκολεύεται να κατανοήσει αυτή σου την απόφαση της μη τεκνοποίησης τεκνοθεσίας, τότε μάλλον αυτός ο κάποιος θα πρέπει να φύγει από τη ζωή σου. Δεν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος σε υποστηρίζει
και δεν μπορεί να είναι δίπλα σου. Δεν χρειάζεται να αλλάξεις γνώμη σε κανέναν, ούτε να δώσεις σε κάποιον να καταλάβει το γιατί δεν θες να γίνεις γονέας. Και τα λέω όλα αυτά γιατί άνθρωποι στους οποίους η ενσυναίσθηση, η αγάπη, ο σεβασμός εκλείπουν, δεν θα έπρεπε να γίνουν γονείς. Δεν θα έπρεπε να γίνουν γονείς μόνο και μόνο για να ικανοποιήσουν τον εγωισμό τους ότι το έκανα και αυτό. Αυτή η κατάσταση θα γεννήσει μια ακόμη πιο δύσκολη κατάσταση. Δηλαδή, θα υπάρχουν δυστυχισμένα παιδιά και δυστυχισμένες οικογένειες. Άρα, παιδί μου, σκέψου διπλά και τριπλά πριν πας να το κάνεις αυτό. Και σκέψου ακόμα περισσότερες φορές όταν έχεις παιδί και πας να του πεις κάτι, όταν θες να θίξεις κάποιο θέμα. Θυμήσου ότι το παιδί δεν είναι ιδιοκτησία σου, ούτε ο κλόνος σου, ούτε σκέφτεται τα πράγματα όπως τα σκέφτεσαι εσύ και θα πρέπει να κάνεις ένα βήμα πίσω για να μάθεις πώς σκέφτεται και πώς πράττει αυτός ο άνθρωπος. Το να έχεις παιδί χρειάζεται κατανόηση και συνεχή επικοινωνία. Έχεις παιδί γιατί επέλεξες να προσφέρεις κάτι πολύ μεγάλο και πολύ ωραίο σε έναν άνθρωπο, σε μια ζωή ξεχωριστή από εσένα. Λοιπόν, αυτή τη ζωή που χάρισες, μην την ποδοπατάς. Η σχέση ανάμεσα στους γονείς και στα παιδιά πρέπει να θρέφεται συνεχώς. Δεν είναι έκανα παιδί και όλα ok, θα μεγαλώσει και τέλειωσε. Αν δεν φροντίσεις αυτή τη σχέση, θα χαθεί. Δεν έχω δει ποτέ χωράφι που να δίνει καρπούς χωρίς φροντίδα. Έτσι κι αν δεν προσπαθήσεις με το παιδί σου, μην περιμένεις να σε αγαπήσει καθαρά και μόνο επειδή το γέννησες. Αν θέλεις να υπάρχει σχέση, επικοινωνία και να είναι στο πλάι σου, πρέπει να είσαι και εσύ στο δικό του. Οπότε πριν αποκτήσεις παιδί, σκέψου καλά, κάνε έρευνα τόσο πληροφοριών, το τι χρειάζονται τα παιδιά, κοινωνική έρευνα για το πού πηγαίνει η χώρα μας, ας πούμε, την προηγούμενη στιγμή, οικονομική έρευνα και πρωτίστως κάνε έρευνα του εαυτού σου για να δεις αν μπορείς να ανταπεξέλθεις σε όλο αυτό. Δεν είναι κάτι μικρό, είναι κάτι πολύ δύσκολο, όμορφο, αλλά δύσκολο. Όσο αφορά το Pride, δεν σου φταίει το Pride που έχεις νεύρα και δεν το καταλαβαίνεις. Φταίει η δυσκολία σου να κατανοήσεις ότι η αγάπη αξίζει και πρέπει να ανήκει σε όλους. Και μάλλον είσαι ο ίδιος ένας άνθρωπος που δεν μπορεί να αγαπήσει. Ας αγκαλιάσουμε την διαφορετικότητα από όπου και αν προέρχεται και ας είμαστε καλά με τον εαυτό μας και με τους ανθρώπους που επιλέγουμε να έχουμε κοντά μας. Να είστε περήφανα άτομα και να αγκαλιάζετε όλα σας τα χρώματα. Καλό μήνα, καλό καλοκαίρι.